Πάντως το καλό κλίμα, λοιπόν, Μανώλη, συνεχίζεται. Υπάρχει... Εγώ αυτό βλέπω. Ναι. Και στην πράξη πια. Στην εκπαίδευση, βεβαίως, υπήρχε και χθες στο ελληνικό τύπο και ναι. στην καθημερινή διαβάζαμε χθες. Αλλά το πώς το προβάλλουν έχει σημασία και εδώ. Έπλευσαν μαζί στην Ανατολική Μεσόγειο η ελληνική φρεγάτα Λίμνος με την τουρκική φρεγάτα Γιοξέαντα και στη μέση η αγγλική φρεγάτα που λέει ότι έπλευσαν μαζί. Τι λέει η εφημερίδα Χουριέτ? Ότι το 2020 οι δύο στόλοι των δύο χωρών είχαν έρθει αντιμέτωποι στην Ανατολική Μεσόγειο. Μάλιστα. Και τώρα πραγματοποιούν κοινές ασκήσεις εντός του ΝΑΤΟ. Στο πλαίσιο του ΝΑΤΟ. Εντός του ΝΑΤΟ. Mm-hmm. Και λέει, εδώ, λοιπόν. Στην Ανατολική Μεσόγειο μετά την ένταση, τα τουρκικά και ελληνικά πλοία πραγματοποίησαν κοινές ασκήσεις. Και βεβαίως αυτό προκαλεί εντύπωση και ότι είναι προς την καλή κατεύθυνση των δύο χωρών. Βέβαια, τώρα πρέπει. Κοιτάξτε. Εγώ όταν τα βλέπω αυτά, σε εισαγωγικά τρομάζω. Ναι. Γρήγορα βήματα. Δηλαδή, μακάρι να γίνουν και πολύ γρήγορα βήματα. Ναι. Εγώ τα βλέπω αυτά. Οι ενεργοί σχέσει σαν τον καρδιογράφημα. Ο Μανώλης θέλει για βάση. Για βάση. Πάνε πάρα πολύ καλά. Θέλει ταχύτητα ο Μανώλης. Ναι. Το φοβάται. Όχι. Θέλει. Ναι. Κάνει το πρώτο βήμα, το εμπεδώνει, πα στο παρακάτω. Αυτό θέλει ο Μανώλης. Η ορμή του πάθου να σε συγκινεί εσένα όταν σχολεί. Όταν θε κάτι πολύ, δεν έχει μια ορμή. Θες το κατακτήσει γρήγορα, ρε παιδί μου. Δεν είναι. Τι όλα διαβάσει. Έχεις βλέπεις, έχεις μια ωραία γυναίκα, θα την κατακτήσεις. Πώς θα πας? Δεν θα πας τρέχοντας. Δεν απαντώ σε ερωτήσεις που μπορεί να με ρίξει σε κάποιες παγίδες. Λοιπόν, για αυτό λόγο εγώ συνεχίζω την πορεία μου. Παρακαλώ, δεν τυπάμαι. Λοιπόν, εδώ πάντως εγώ σταυροκοπιέμαι. Δηλαδή, λέω, όταν είδα την είδηση πραγματικά, λέω, μπράβο, πολύ καλό βήμα. Ας ευχηθούμε ότι και... Ότι μακάρι, και στις ομιλίες να πάνε μακάρι σε αυτό το επίπεδο. Πάντως χρειάζεται και μια. Πρόσεξε όμως, εγώ επίσης να παρατηρήσουμε κάτι. Ότι μεταξύ των δύο χρειάζεται και μια βρετανική φρεγάτα για να υπάρχει εκεί για σιγουριά. Ναι, ναι, ναι. Δηλαδή, σιγουριά. Αλλά και μια στη μέση. Φωτογραφία. Ουδέτερη. Δηλαδή, εντάξει, είναι ουσιαστικά για ξεκάρφωμα η φρεγάτα η βρετανική. Αλλά αυτή η φωτογραφία, λέω, εντάξει, καλές είναι γιατί αυτές οι δύο φρεγάτες είναι οι ίδιες, αλλά είχαν συγκρουστεί. Έχουν βρεθεί αντιμέτωπες, βέβαια. Και η επακούμβηση. Έτσι, το θυμόμαστε πριν 10 χρόνια για το με το Roots Race. Τώρα σου λέει, ας υπάρχει και η Βρετανική, μην γίνει καμιά κανένα λάθος. Και βλέπουμε, σωστά. Έτσι, ναι.